Μπορούμε να καμπυλώσουμε το νερό. Μπορούμε, ελάτε να σας δείξω πώς. Αυτό που θα χρειαστούμε αρχικά είναι ένα μπαλόνι, το οποίο θα το φουσκώσουμε και μετά θα το δέσουμε. Ξέρετε, κλασική διαδικασία. Φουσκώνω το μπαλόνι μου, έρχομαι να το δέσω. Νομίζω ότι γίνομαι καλύτερος σε αυτή τη διαδικασία. Και στη συνέχεια κοιτάξτε τι θα κάνουμε. Αρχικά να δούμε ότι εάν ρίξουμε αυτή την κανάτα νερό, κοιτάξτε πόσο όμορφα πέφτει την ροή του, πόσο σε ευθεία γραμμή είναι. Τώρα, θα χρειαστούμε κάτι μάλινο για να το τρίψουμε πάνω σε αυτή την πλαστική επιφάνεια. Πολύ καλά καταλάβατε, αυτό που δημιουργούμε αυτή τη στιγμή είναι στατικός ηλεκτρισμός. Και τώρα έρχομαι να επαναλάβω την ίδια διαδικασία. Κοιτάμε αρχικά την ροή που έχει και τώρα πλησιάζω. Το βλέπετε πως καμπυλώνει. Βλέπετε πως έλκουμε ουσιαστικά το νερό προς τα εμάς. Αυτό λοιπόν είναι ο στατικός ηλεκτρισμός. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε και άλλα παρόμοια, μπορείτε να κάνετε την εγγραφή σας στο κανάλι.